Κάπου στο σύμπαν, αυτή ακριβώς τη στιγμή, ένα άστρο γεννιέται και ένα άλλο πεθαίνει. Λογικό δεν ακούγεται? Ναι. Το σύμπαν δεν είναι στατικό, δεν είναι ακίνητο, δεν είναι μια παγωμένη εικόνα. Είναι μια αδιάκοπη διαδικασία δημιουργίας και καταστροφής. Ένας κοσμικός κύκλος ζωής που εκτελίζεται εδώ και 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Και μέσα σε αυτόν τον κύκλο τα άστρα είναι οι πρωταγωνιστές. Είναι τα εργοστάσια της ύλης, οι μηχανές που μετατρέπουν απλό υδρογόνο σε φως, θερμότητα και τελικά στα ίδια στοιχεία τα οποία συνθέτουν πλανήτες, ωκεανούς, ατμόσφαιρες και ζωή. Για να καταλάβουμε όμως γιατί ο θάνατός τους είναι τόσο θεαματικός, πρέπει πρώτα να επιστρέψουμε στην αρχή της ζωής τους. Τα άστρα γεννιούνται μέσα σε τεράστια μοριακά νέφη, κολοσιαίες περιοχές γεμάτες κυρίως υδρογόνο και σκόνη, που εκτείνονται για δεκάδες ή εκατοντάδες έτη φωτός. Εκεί, μέσα σε αυτό που μοιάζει χαοτική ομίχλη, η βαρύτητα αρχίζει αργά και ανεπαίσθητα να κάνει τη δουλειά της. Στο κέντρο της κατάρρευσης σχηματίζεται ένας πρωτοαστέρας, μια πυρακτωμένη σφαίρα που συνεχίζει να μεγαλώνει, τραβώντας ύλη από το περιβάλλον της. Καθώς η πίεση και οι θερμοκρασίες των πυρήνα αυξάνονται, το υδρογόνο συμπιέζεται σε ακραίες συνθήκες. Όταν η θερμοκρασία φτάσει περίπου τους 10 εκατομμύρια βαθμούς Κελσίου, ξεκινάει η πυρηνική σύνδεξη και σε αυτή τη διαδικασία απελευθερώνεται τεράστια ποσότητα ενέργειας. Όσο αυτή η ισορροπία διατηρείται, το άστρο ζει. Η ζωή ενός άστρου εξαρτάται από τη μάζα του. Τα μικρά άστρα και είναι αργά τα καύσιμά τους και μπορούν να ζήσουν για δισεκατομμύρια χρόνια. Τα μεγάλα άστρα όμως και είναι γρήγορα και ζουν λίγο. Λάμπουν έντονα, καταναλώνουν τεράστιες ποσότητες ενέργειας και εξελίσσονται με καταιγιστικούς ρυθμούς. Καθώς το υδρογόνο εξαντλείται, ο πυρήνας συστέλλεται, η θερμοκρασία ανεβαίνει και ξεκινούν νέες αντιδράσεις σύνδεξης, δημιουργώντας όλο και βαρύτερα στοιχεία. Όταν ο πυρήνας γεμίζει με σίδηρο, η διαδικασία σταματά. Η σύνδεξη δεν μπορεί να παράγει ενέργεια. Η βαρύτητα κερδίζει ολοκληρωτικά. Ο πυρήνας καταρρέει μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Η ύλη συμπιέζεται σε ακραίο βαθμό και η ενέργεια που απελευθερώνεται είναι αδιανόητη. Το άστρο εκρήγεται σε μια υπερκαινοφανή έκρηξη, μια σούπερνόβα, που για λίγο λάμπει περισσότερα από έναν ολόκληρο γαλαξία. Η έκρηξη διασκορπίζει στο διάστημα τα βαριά στοιχεία που δημιουργήθηκαν στον πυρήνα του άστρου. Αυτά τα στοιχεία ταξιδεύουν, αναμειγνύονται με άλλα νέφη και κάποια στιγμή γίνονται μέρος νέων άστρων και πλανητών. Ανάλογα με τη μάζα που απομένει, το υπόλοιπο μπορεί να γίνει ένα νέο άστρο νετρονίων ή μια μαύρη τρύπα. Κάθε άτομο στο σώμα μας δημιουργήθηκε μέσα στην καρδιά ενός άστρου. Είμαστε φτιαγμένοι από αστρική σκόνη. Η γέννηση και ο θεαματικός θάνατος των άστρων δεν είναι απλώς μια εντυπωσιακή ιστορία του διαστήματος. Είναι η δική μας ιστορία. Το σύμπαν δεν σταματά ποτέ. Κάπου εκεί έξω, αυτή τη στιγμή, ένα άστρο γεννιέται και ένας νέος κύκλος ξεκινά. Αν θέλετε να συνεχίσουμε να εξερευνούμε τα μυστήρια του σύμπαντος, κάνε εγγραφή και έλα μαζί μου στο επόμενο ταξίδι. Γιατί εκεί έξω το σύμπαν συνεχίζει να γράφει την ιστορία του και εμείς μόλις αρχίσαμε να διαβάζουμε. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε πώς γεννιούνται οι πλανήτες και μπορεί να υπάρξει ζωή πέρα από τη Γη.